Τι μωρέ! Χάσαμε το καλύτερο οικόπεδο, ρε! Ποιο μωρέ! Ποιο οικόπεδο! Το καλύτερο οικόπεδο μας πήραν τα χέρια μου! Ποιο! Το τέτοιο, ρε, αυτό το... Ποιο! Με θυμάται, μωρέ! Έλα, ρε, το... Έχω εγώ μνήμη και την έχασες εσύ! Εγκάσε, ρε, παιδάκι μου! Ποιο! Ποιο... Πού είναι κάτω, κάτω από την Αλβανία η χώρα, ρε, δίπλα στην Τουρκία. Έλα, ρε, το. Όχι το, όχι το αλβανικό, ρε, το ζωνιανά, η καρία, το ελληνικό, ρε, το ελληνικό, ρε. Το αεροδρόμιο. Ναι, όχι, ναι, το αεροδρόμιο, ρε. 100.000 στρέμματα πουλήθηκε, 9.000 το στρέμμα, 93 ευρώ το τετραγωνικό, ρε, θα κάνω τώρα. Σήκω, πήγαινες τελευταία γλάστρα στα ζουμπούλια, έχω 48.000 ευρώ. Πάρε μου 4 στρέμματα να κάνω τον τάμπο μου στο αεροδρόμιο. Αλλά κλάφτα κι αυτά. Πάει τώρα, μάνα, χάθηκε η ευκαιρία. Γιατί... Ενώ είχα κάνει πρόταση. Τι. Ολοκληρωμένη, ρε, μάνα. Τι βάζεις σε αγγείλες, μάνα. Είναι ολοκληρωμένη η πρόταση, ρε, μάνα. Μέχρι κι αν να βάζω κάτι σε αγγείλη. Άμα το βάζω εγώ σε αγγείλη, σημαίνει πολύ καλό. Τέλος πάντων. Ολοκληρωμένη η πρόταση με... Με σκάσες. Με αρχή, με ραμαγιού μου μίσεψες, πες, μωρέ. Με αρχή λέω μέση τέλος. Το τέλος πες. Θα γινόταν όλο μια φιδεία τεράστια. Μάλιστα. Να έρχονται όλοι οι φτωχοί και καταφορνημένοι από τις γύρω περιοχές. Κάτσε να ονειρεύομαι. Βούλα, γλυφάδα, πανόραμα. Να φυτεύουν το παρτεράκι τους. Να γίνει ένα τεράστιο χασισοπάρκο. Και να έρχονται από τα πέρατα του κόσμου όλα τα γαρμάνια. Και να αράζουν σε μια ανοιχτή πατησερή χασικλερή, ρε. Το πιάνεις. Το πιάνω, δεν τα δίνω, πες. Τον διάδρομο από γύρω που φεύγανε τα αεροπλάνα, ναι, ναι, να τον αφήσω ως έχει. Το έχεις σκεφτεί, βλέπω. Ολοκληρωμένα, ναι, είπαμε. Πάντω ναι, στην Αγγίλη, να καταλαβαίνω. Ναι, ναι. Υπάρχει πόνημα, ρε. Μελέτη, ρε, μα να έχει εκπονηθεί μελέτη. Τα 48.000 που είχε στη γλάστρα. Τα πήρες. Ναι. Μου εκπώνησαν μια μελέτη κάτι τζαμαϊκάνοι πολυτεχνίτες. Φτάσαμε μέχρι το σχεδιασμό πτήσεων, μαμά. Θα καθόντουσαν στον αεροδρόμιο απογείωσης, όλοι οι γαρμάνες θα το στρίβανε. Ο καθένας για την πτήση του. Κάποιος πεθαίνει, αλλά το ακούω. Από εκεί είναι. Και δεν μου λες με ποιον προορισμό. Φέρτε στο ιδιώτικο το δικό μου. Ωραία, πώς ήρθα να τα πω το πιο χάσιμο, ρε, μάνα. Ποιον προορισμό, παιδί μου. Το χάσιμο. Ποιος είναι ο προορισμός του ανθρώπου. Ποιος. Το χάσιμο, εκεί που πας χωρίς εισιτήριο, αλλά... Μου πήρανε αυτό το ελληνικό μέσα από τα χέρια. Οι αριστεροί, οι Σιριζέοι, δεν είχαν πει, δεν θα τον πούλαγαν, εγώ δεν θυμάμαι καλά. Εκεί την πάτησανε, ρε, μάνα. Τι. Εκεί, αυτό δεν σου έλεγα, ότι ο αριστερός ο ξανασκέφτεται. Έσφασε ο διάολος το ποδάρι του η κακιά στιγμή και το ξανασκέφτηκε, να. Ο αριστερός, ναι, θα κάνει ό,τι και ο δεξιός, εντάξει, αλλά... Με εδώ που πολύ σκέψη, ας πούμε. Δηλαδή αυτοί σκέφτονται και στο τέλος γίνονται δεξιοί. Γιατί δεν είναι από την αρχή. Δηλαδή ο δεξιός είναι με την πρώτη αυτή, 100 μαθήματα. Αν τους ξαναψηφίσει ο λαός, εμένα να με σκέψεις. Εσύ που λες, μανούλα. Στο χάσιμο θα σ' είχα και όλη την ώρα πλάι στο Μάικλ Ντάγκλας. Να γυρίσουνε, ρε, μάνα, και τα παιδάκια. Τα παιδάκια που βρήκανε μια ρημάδα Ελλάδα να γυρίσουν, να πούμε, που φύγανε στα ξένα. Τι να κάνουν εδώ. Να κάνουμε μια μεγάλη φιέστα, μια ωραία φιέστα. Να καλέσουμε όλους τους ηθήνοντες, τους πολιτικούς και όλους τους ακαδημαϊκούς. Ναι. Και να έρθουν τα παιδάκια τα άνεργα με τα πτυχία τους. Αυτοί με τα καλά και αυτοί που βρήκαν και τα παγιάτικα, να τα κάνουμε μεγάλο τρίφυλλο και να ταξιδέψουν όλα μαζί. Στο χάσιμο. Μπράβο, Γιώκα μου, να πάω σε ένα σούπερ μάρκετ, να πάω να ψωνίσω 8 καρότσια, όχι που πάω σε ένα καρότσι και βάζω 2 ντομάτες, ένα αγγούρι μέσα και μια ντομάτα. Θέλω να φάω σολομούς και χαβιάρια. Μάνα, τέλειωσαν τα βασανά μας. Εγώ σου βρήκα τη λύση, θέλω να μου σου λουμποθείς λίγο έτσι. Να σου αλουμποθώ, ναι. Να μαζέψουμε. Το βυζί μου θα ανεβάζω. Γιατί μάνα, τώρα μου πέφτει και βουλώνει τρύπα στον νηπτήρα. Και σηκώνω αυτό, πάνω, πέφτω άλλο. Και για να πληθώ και στο πρόσωπο να σηκώσω και τα δύο. Πρέπει να πάμε κάπου σε ένα χασάπι να τα σουλουμπώσουμε λίγο. Λοιπόν, μανούλα μου, ξέχνα τις τσαλαβούτες με το τσόκαρο στον άλυμο και πούλμαν Κυριακή 5 μπρος αλεγρενά, θα σε πάω διακοπές.
Στον Άμμος. Στον Άμμος, εγώ δεν λέω τη σκέτη, την Άμμος. Παιδί μου, στη Μύκονο σου λέω, στον Άμμος. Εστιατόριο με δικιά του παραλία. Θα με πας στη Μύκονο. Επιτέλους θα φω τον Πελεκάνο. Ζωή σε λόγμα. Τι. Πέθανε ο Πελεκάνος. Πέθανε ο Πελεκάνος. Να ήταν κι άλλος. Δεν με περίμενε.